υπάρχει ιδανικό βάρος? Όλοι φαίνεται χρησιμοποιούμε κάπως αυτούς τους όρους, αλλά από πού προέρχονται? Αυτό το βίντεο είναι για να προβληματιστούμε περισσότερο γύρω από την έννοια του βάρους, του σωματικού βάρους, από συγκεκριμένους αριθμούς, τους οποίους πολλές φορές οι άνθρωποι βάζουμε σαν στόχους, χωρίς να έχουμε σκεφτεί αν είναι πραγματικά ρεαλιστική, είναι αυτό που έχουμε ανάγκη στη ζωή μας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Προτζόπουλος, είμαι διαιτολόγος, διατροφολόγος και σήμερα βάζω αυτό τον προβληματισμό γύρω από την έννοια του σωματικού βάρους. Οι περισσότερες από τις φόρμουλες που υπολογίζουν το ιδανικό βάρος ή όπως είναι και ο δείκτης μάζας σώματος, που ουσιαστικά ένας τέτοιος δείκτης είναι, έχουν φτιαχτεί πάνω από 100 χρόνια και αν δεν το ξέρετε έχουν φτιαχτεί από ασφαλιστικές εταιρείες. Οπότε δεν είχαν βασιστεί πάνω σε επιστημονικά δεδομένα, αλλά σε προβλέψεις από μετρήσεις ανθρώπων, βάρος και ύψους για παράδειγμα, και το πόσο πιστεύουν ότι θα ζήσουν, ποιοι πιστεύουν ότι θα ζήσουν περισσότερο. Άρα, πρώτη προβληματική σκέψου, που βασίζουμε την επιθυμία του να φτάσουμε σε ένα βάρος, το οποίο όμως αυτό σαν αριθμός και σχέση και σκεπτικό έχει προκύψει από μια τέτοια θεώρηση. Παρόλο που όλα αυτά ισχύουν και παρόλο που έχουμε πλέον φτάσει χρησιμοποιούμε μια προσέγγιση που είναι πιο ανθρωποκεντρική, λέγοντας ότι δεν πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο τα νούμερα, ότι δεν είμαστε ένας αριθμός, πάλι γυρνάμε γύρω από αυτά και προσπαθούμε να κατηγοριοποιήσουμε τον εαυτό μας ή τους άλλους, αν είμαστε σε ένα ιδανικό εύρος ή όχι, αν έχουμε μπει μέσα σε αυτόν τον αριθμό. Αν αυτή η συζήτηση σε έκανε να αισθανθείς διαφορετικά ή να σκεφτείς κάτι διαφορετικό, μπορείς να με ακολουθήσεις για παραπάνω τέτοιο υλικό και να μου γράψεις στα σχόλια τη σκέψη σου.